μεγάλη χαρά που στολίζουμε το δέντρο για το βαφτιστήρι μου. Γιατί, κοιτάξτε τώρα, κακά τα ψέματα, εμείς σε αυτή την ηλικία πια. Δεν μπορείς να πάρεις την ίδια χαρά από ένα δέντρο, ενώ τα παιδάκια νιώθουν μια χαρά, έναν ενθουσιασμό. Είναι αλλιώς. Ναι, αλλά το παιδάκι χέστηκε για το δέντρο. Κάθεται τόση ώρα μέσα στον υπολογιστή μου και θα μου το ρημάξει. Ενώ τα παιδάκια νιώθουν μια χαρά, έναν ενθουσιασμό. Είναι αλλιώς. Ναι, αλλά το παιδάκι χέστηκε για το δέντρο. Λες, γιατί κοίταξε. Αυτό το παιδάκι δεν είναι και πολύ, είναι παιδάκι, δεν είναι περίεργο παιδάκι. Παιδάκι δεν είναι πολύ καλά. Ξέρεις όμως τι έχει περάσει. Παιδάκι δεν είναι. Χωρίσαν οι γονείς του μωρί και έφαγε όλες τις συγκρούσεις. Έφαγε όλη τη μανούρα γιατί έφυγε, δηλαδή. Τέτοια σάλταρε. Η τρελή το πήγαν το παιδί σε παιδοψυχίατρο. Αφού το παιδάκι σου λέω τελειώσαμε, δεν είναι. Εντάξει. Τι. Καλά, να σου πω, φώναξε τον τώρα. Γιαννάκη! Πού είναι, Γιαννάκη? Γιαννάκη! Καλέ, τι είναι αυτό παιδάκι? Όπως μάθει το παιδί. Τρυφερά έτσι αμάθει το παιδί, τι είναι? Να το σοπέδαρος ήρθε. Καλώς το Γιαννάκη. κάτσε. Λοιπόν, Γιαννάκη, δες το δεντράκι, σ' αρέσει? Όχι, καλέ, μην το πετάς τέτοια, γιατί δεν σ' αρέσει, τι έχει το δεντράκι μας. Γιαννάκη, τι ξέρεις την ιστορία των Χριστουγέννων? Θες να στην πω? Τι ξέρεις την ιστορία των Χριστουγέννων? Θες να στην πω? Θες να στην πω? Θες να στην πω? Θες να στην πω? Όχι, όχι. Να τα πάλι, όχι. Παιδάκι, μην το κάνεις αυτό, λοιπόν. Κοίταξε, μια φορά και έναν καιρό, για να μην τα τρως κι εσύ από κάτω αυτά. Μια φορά και έναν καιρό ήταν τρεις μάγοι. Τον ένα μάγο το λέγανε Μπαλτάζαρ, τον ξέρεις? Όχι στα μούτρα, καλέ. Τον άλλο μάγο τον λέγανε Μελχιόρ, τον ξέρεις? Όχι. Εντάξει, τον μη πετάξει. Τον τρίτο μάγο τον λέγανε... Άσε τον τρίτο. Ποιος ήταν ο τρίτος όμως? Ναι, άστον. Αλλάζουμε πρόσωπο. Τον Ηρώδη το ξέρεις? Όχι. Σε λίγο, μην ανησυχείς. Έλα, τι θες? Θέλεις να σου πούμε ένα τραγουδάκι? Ναι. Θες? Ναι. Θέλεις? Ναι. Θες? Ναι. Θέλει, έλα να του πούμε ένα τραγουδάκι. Ποιο έλα. τραγουδάκι να πούμε? Ένα τραγουδάκι, ποιο να πούμε? Πες ένα. Πάει ο παλιός ο χρόνος, ας γιορτάσουμε παιδιά. Άγρεπε μου σαν τροχιά, στον όρχο όλια πόια. Και του χωρισμού ο πόνος, ας κοιμάται στην καρδιά. Καλή χρόνια. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Σαζέ. Καλό. Όχι. Καλό. Όχι. Τι θες τώρα, τι θες να σου πούμε, άλλο τραγουδάκι? Θέλω το φρένο, δεν σαν να βύσει. Όχι, ξέρω. συσβαίνει, το ξέρω. Πες το άμα Το το ξέρεις. πω. Λοιπόν, κοίτα. Σχίζει, φρένια, να μην ξέρω πού να πάω, σε μισώ και σ' αγαπάω. Φρένια. Μα τώρα πάει κάτω από το δέντρο η φρένια, δεν πάει. Κάτω από το δέντρο δεν πάει, αλλά πάει με το τρελαμένο το βαφτιστήρι σου, γι' αυτό πες το για να ησυχάσουμε. Να σου βάλω Γιαννάκη να φας τα μπιφτέκια σου. Όχι, δεν θα φάω. Μα δεν γίνεται, θα φωνάζει η μαμά σου, πρέπει να φας κάτι. Θέλω να παίξουμε τη Φάτνη. Να παίξουμε τη Φάτνη. Έλα, Θοδωρή, να παίξουμε τη Φάτνη. Μα το... Θέλω να κάνω το θείο βρέφο. Είπα όχι. Κοίταξε το τώρα. Τι έλα εδώ. Όταν τι σε πειράζει, το θέμα είναι να φάει το παιδί. Γιατί το προγκάς, σε πειράζει. Εντάξει, ας κάνω το βόηδο. Ωραία, κάνω το βόηδο, σαν και εγώ το βόηδο. Τι όλα τα βόδια, τίποτα άλλο δεν έχει φάτνη, μόνο βόδια. Εσύ το έκανες στο casting, δεν ήθελες τίποτα άλλο, μόνο βόδια μείνανε. Αλλά το θέμα μας είναι να κάνει αυτό. Το παιδί το θείο βρέφο για να φάει, αυτό μας λέει. Να φάει το θείο βρέφο. Θες να κάνει και το θείο βρέφο. Αγιά νύχτα σε προσμένουν. Δικό σου. Ναι! Άσο. Και με πίστη ανυμνούν.
Έλα ρε αγάπη μου, έλα ρε αγάπη μου, άσε με να μπω στο πνεύμα του Χριστουγέννου. Με βάλεις έφτιαξα δέντρα, Μα στόλισα. για να πεις εσύ στο πνεύμα του Χριστουγέννου πρέπει εγώ να μαζεύω κουραμπιεδόσκονη μετά. Πώς το καταλαβαίνεις το πνεύμα του Χριστουγέννων έτσι? Τρελή νομάσεβα. Ναι. Θέλεις Γιαννάκη να σου μάθω την Άγια Νύχτα στα αγγλικά? Αφού του την έμαθα εγώ, παιδί μου. Τι του μάθες μωρό μου εσύ, έτσι Α, στα αγγλικά. ανάθεμα τι του Γιατί μάθες. ξέρεις εσύ στα αγγλικά. Ναι, την ξέρω. Άντε, για πες, Εντάξει, την ξέρω, όχι τέλεια, αλλά την ξέρω. Την ξέρεις εσύ? Ναι. Θες Α, να την την πούμε? ξέρεις, την κάνατε σχολείο, Ναι, έλα να την πούμε. Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Over to warrant tie, we don't bother it to warrant tie. Τι λες τώρα, το τρελάνεις το παιδί, αλλά πουρνέζικα δεν είναι αυτά αγγλικά. Το ξέρω, δεν τα ξέχασα. Ναι, θα το τρελάνεις το παιδί. Λοιπόν, άμα το κάνεις αυτό θα φας το φαΐ σου. Ναι. Τελευταία φορά όμως, έτσι, άντε. Θοδωρή, δεν γίνεται να παίξουμε χαρτιά εδώ και παραμονή Χριστουγέννων και να παίξει και παραμονή Πρωτοχρονιάς. Αυτό είναι φοβερός εγωισμός. Εγώ δεν παίζω χαρτιά, τι θα κάνω δηλαδή και τις δύο αυτές γιορτές. Ρε αγάπη μου, 2 φορές το χρόνο παίζω χαρτιά. Και θες τη μία να μου την κόψεις? Όχι ρε παιδί μου, δεν βρεκιώσεις. Όχι ρε παιδί μου. Τελείωσε, θα παίξω χαρτιά. Δεν γίνεται να παίξει χαρτιά γιατί δεν το θέλω εγώ, δεν το καταλαβαίνεις. Θα
Φέρεις τη μάνα σου πάλι τα Χριστούγεννα εδώ. Και τι θες να αφήσω τη μάνα μου μόνη της παραμονή Χριστουγέννων, δηλαδή τέτοιος εγωισμός. Κι εγώ τι θα έχω, θα έχω τον Κανέμι πάνω από το τραπέζι να με κοιτάει και να με καταγγέται την ώρα που παίζω χαρτιά. Γεια σας. Γεια σας. Γεια. Τι? Χρόνια πολλά. Γεια σας, χρόνια πολλά. Τι? Χρόνια πολλά. Δεν σας ακούω, Χρυσό μου. Χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά! Αχ, δεν ακούω. Να ακού. Λυπάμαι, δεν ακούω. Χρόνια, ανιώρο. Χρόνια πολλά! Τα χρόνια Πολλά να είναι χρόνια. πολλά, πάρα πολλά. Όχι. Δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνει. Λοιπόν, Καλά, σου πήραμε ένα δώρο. δώρο. Ένα δώρο. Ένα δώρο. Ένα σάλι. Ένα δώρο. Σάλι. Μία λέξη. Σάλι, θα στη δείξω. Λοιπόν, το βάζεις. Ναι. Πώς θα το... Ρε στο διάλογο από εδώ. Μην ξέρετε από χτες τι ήρθε να πείτε γεια σου. Ωραία. Πάμε άλλη μια προσπάθεια. Ναι. Έλα, πάμε. Παππού. Παντόφλες, παππού, για σένα παντόφλες. Χρόνια πολλά. Ρε στο διάλογο από εδώ. Κάτι πως είστε καλοί άνθρωποι. Δεν σε ξέρω εγώ νομίζεις και ποιος έχει βάλει. Εμένα με έχει βάλει κάποιος. Ναι, ναι, είναι πάθηση. Τι θα κάνω, Είναι έχει μανία πάθηση. καταδίωξης Μάλλον, αυτός. μάλλον. Τι Για να κάνω Χάιμε. τώρα. Άλλη μια προσπάθεια. Παππού, χρόνια πολλά. Δώρο σου φέραμε παντόφλες. Για καλό ήρθα. Για Άστε στο Χριστούγεννα. διάλογο. Και πάτε και την νοσοκόμα από εδώ και φύγετε. Θέλαμε τη λυτριάση. Εντάξει, δεν θα κατάλαβες, βρούμε είδες άκρη. αυτό Ναι, όταν ναι, την ναι. κυρία Λοιπόν, εσύ. άλλη μια προσπάθεια, τελευταία. Λοιπόν, παππού. Παππού, θα τις πάρεις παντόφλες. Θα τις πάρεις, ναι ή όχι. Να τις πάρεις εσείς παντόφλες. Αυτός. Το Εσύ λέει θα ο τις κύριος. πάρεις. Τελείως. Παρότι είναι άπριες. Άλλο τραγούδι του Μουζάκη δεν ξέρετε εσείς. Το μουζάκι, άλλο. Το άλλο. Πώς Ποιο? το γνωστό. Ποιο? Πώς Ποιο? το γνωστό. Ποιο? Πώς Ποιο? το γνωστό. Ποιο? Ένας Α, ναι. φίλος Ήρθα απόψε απ' τα παλιά. Άλλια. Φορτωμένος με χιλιάδες ξαναμνήσεις. Ναι, αλλά Τώρα κυρία Μητσοτάκη, σας πω γιατί εμείς εδώ ήρθαμε. Να σας δείξουμε την αγάπη μας, όχι για να τραγουδήσουμε, να σας δώσουμε δώρα. Θα πάμε να κάνουμε θελοντισμό σε ένα γυροκομείο. Κάικ. πάει και το πίγκουρ. Έστειλα, τι είναι αυτά. Εντάξει, αγάπη μου, και τι έγινε, αυτά δεν σ' αρέσουν. Αυτά για τη γέμιση δεν πήγες να φέρεις τώρα για τη γέμιση Πώς πράγματα. αγάπη μου, και αυτά θα βγάλουμε τα κορδόνια, θα βάλουμε μέσα κάστανα, ρύζια. Ρύζια θα... Το σκέφτεσαι στο φούρνο. Αυτός είναι ο δεσμός σας. Όχι, δεν είναι το... είπα Σήκω κι έκατσε εγώ. στα μαρούλια. Δεν το ξέρω τον κύριο. Δεν το ξέρω Λοιπόν, τον εγώ κύριο. εδώ είμαι στις πατάτες, τα λέμε Μη αργότερα. σας χάσω ναι. γιατί Όχι, θέλω για τη γέμιση. Εδώ, ναι, θα σας- Καλό, Τι λες ρε παιδάκι μου, σταμάτα. Γιατί της είπες ότι δεν είμαι ο δεσμός? Γιατί ντράπηκα αγάπη με τόσες μαλακίες που έλεγες ντράπηκα. Λοιπόν κύριε Αλιάνα μου, για να μην ξεχάσω κάτι, στη γέμιση θέλουμε ριζάκι, θέλουμε κάστανα, έτσι, θέλουμε κουκουνάρι, Ναι. θέλουμε κιμά, θέλουμε, ξεχνάω κάτι. Ριζάκι το πες. Ριζάκι το είπα, δεν θυμάμαι, σταφίδες. Σταφίδες. Ωραία. Εντάξει, κρεμμυδάκι να πάρω. Α, τώρα τι να σου πω. Εμείς στο Μέτσοβο δεν βάζουμε κρεμμυδάκι. Ναι, λέμε εμείς στην Αθήνα να βάλουμε ή να μην βάλουμε, τι να κάνουμε, δεν ξέρω. Τώρα τι να σου πω. Όλα έτοιμα για τη γέμιση. Αχ, μπράβο. Ο δεσμός. Όχι, όχι, καμία σχέση. Για πράγματα Δεν μπορώ, μες ξέχνα το. στην Πού να, δεν θυμάμαι από πού τα πήρα. Ωραία, βελόνες έφερες, που σε έστειλα. Λοιπόν, να σου πω, Δήμητρα, όχι. Θα πάω εγώ να πάρω που θέλω και αφρό. Θέλω, όχι, δεν ξέρεις τι αφρό θέλω να πάρω, κάτσε εσύ. Εδώ γιατί μου διάσα. Εκεί θέλω να πάρω χαρτοπετσέτες με ένταση. Θα σου πάρω εγώ, θα σου πάρω εγώ. Θα σου πάρω, έλα πήγαινε. Καλά. Οπ, σας παρακαλώ. Τι όπ. Στην ουρά. Οπ, Μα εδώ ήταν εμένα η σειρά μου, κύριε. σας παρακαλώ. Τι όπ. Στην ουρά. Αρούνιτς. Όχι. Όλα καλά σας. Οπ.
Συγγνώμη, να ρωτήσω, εδώ δεν ήταν η σειρά μας? Εδώ ήταν, ναι. Ήρθε ο κύριος και δεν με αφήνει να μπω. Γιατί ρε φίλε, τόση μαγιά με την κυρία, δηλαδή δεν κατάλαβα. Δηλαδή ήρεμα. τώρα η κυρία ήρθε να μας πάρει τη σειρά. Ποια σειρά, αυτή τη σειρά είχαμε εδώ. είμαστε Δεν εμείς, μπορούμε να πούμε ένα κύριε. κουβέντα. Δηλαδή, σε παρακαλώ, αλλά κάτσε μπροστά από το. Γιατί ποια είναι η κυρία δηλαδή? Τι ποια είναι η κυρία, Εγώ σου πω είμαι εγώ η ποια είναι η κυρία. κυρία. Αλλά κάνε Μισό τώρα, θα λεπτό. σου πω. Άσε ρε φίλε. Άντε πάγαινε τώρα μας φύγετε στα λεφτά. Συγγνώμη, μπορώ να περάσω γιατί είμαι σε ενδιαφέρουσα. Χίλια συγγνώμη σας παίρνω τη σειρά, αλλά είμαι σε ενδιαφέρουσα και θέλω να παραγγείλω. Γεια σας. Θέλω 10 μπριζόλες, μοσχαρίσιες, 10 παϊδάκια, μισό λεπτό, τον πατέρα του παιδιού λίγο. Λίγο. Να παραγγείλουμε γιατί... Έλα. Έλα, στον κύριο Καλησπέρα. να παραγγείλουμε. Γεια. Θέλουμε, πες τι άλλο θέλουμε, τι έχουμε γραμμένο, τι άλλο θέλουμε, τι άλλο θέλουμε, Λοιπόν, 10 μπριζόλες μοσχαρίσιες. το είπα αυτό, 10 μπριζόλ. 10 χοιρινές. Ναι. Τι άλλο Τι άλλο έχω εδώ? έχουμε, Α, 11. κοτόπουλα, 10 κοτόπουλα. Και 10 κοτόπουλα, εντάξει. Είδες τι πλεονεκτήματα θα είχαμε αν ήμουνα εγώ έγκυος, αλήθεια? Μην παίρνεις αέρα και με το λάχανο μια χαρά ήμουν. Ναι, εντάξει. Α, βάλε μας και ένα κιλό κιμά. Τι να τον κάνουμε το κιμά, δεν θέλουμε κιμά. Να πούμε το παιδί θα κάνουμε κάτι λαχανοδολμάδες, no?